Hi guys, ότι GCT εδώ πέρα και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Stumble guys, μόνο με common skins. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν guys, αν σας αρέσει αυτό το βίντεο θα ανεβάσουμε τα common skins ή με καφέ ή μόνο κόλπα, αν το έχουμε ανεβάσει μόνο με κόλπα ή μόνο με special skins όταν πάρω περισσότερα. Πάμε στο ημιτελικό. Και επίσης παιδιά, κάνετε εγγραφή GCT George. Αυτό το κανάλι είναι ένα από τα καλύτερα. Κάνει πάρα πολύ ωραία βιντεάκια. Και παιδιά, αύριο θα βγει βιντεάκι Roblox. Όπως και να έχει βιντεάκι Roblox. Ναι, πάμε στο τελικό. Αυτή η πίστα σε εισαγωγικά. Πάμε να πάρουμε κορώνα. Παιδιά, μπορεί να πάμε 300 κορώνες μαζί. Πάμε τώρα να νικήσουμε κορώνα. Πάμε να νικήσουμε. Θα δείτε η κορώνα γίνει βίντεο. Τι πίστα σε εισαγωγικά. Είμαστε στο ημιτελικό. Πλάκα, για να είμαστε στον πρώτο γύρο θα δείτε ότι αυτό θα πάμε στον τελικό. Είμαστε στον τελικό. Τώρα πάμε να πατήσει. Θα πρέπει να κάνετε εγγραφή στο GCT George. Γιατί είναι το καλύτερο κανάλι ever. Είναι καλύτερο και από το DLSAO. Όποιο YouTuber θέλετε να γνωρίσετε, από το GCT George μπορείτε να το γνωρίσετε. Και το κανονικό κανάλι GCT, αλλά το GCT George έχετε πιο πολλές πιθανότητες. Χάσαμε. Λοιπόν guys, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, εγγραφή. Λοιπόν guys, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, εγγραφή και τα στο επόμενο βίντεο. Bye!